Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τους πρώτους αριθμούς, τους σύνθετους αριθμούς και το γινόμενο πρώτων παραγόντων. Okay. Θα τα πάρουμε έναν. Ας αρχίσουμε. Είμαστε στη σελίδα 131. Όπως είπαμε, κάποιες σελίδες στο βιβλίο μας είναι πάρα πολύ σημαντικές. Ειδικά εκεί που λέει νέες έννοιες, να θεωρείτε εσείς ότι είναι πάντα αστεράκι, ότι πρέπει να τις ξέρετε. Θα προσπαθήσω να μιλώ λίγο πιο σιγά σε αυτό το βίντεο, διότι είναι σχεδόν 12 η ώρα και οι γείτονες μπορεί να κοιμούνται. Okay. Πάμε. Πρώτος αριθμός. Πρώτος αριθμός είναι ο κάθε αριθμός που είναι μεγαλύτερος από το 1 και που μπορεί να διαιρεθεί μόνο με τον εαυτό του και το 1. Δηλαδή διαιρείται ακριβώς μόνο με τον εαυτό του και το 1. Για παράδειγμα, λέει εδώ, ο αριθμός 23 διαιρείται μόνο με το 1 και τον εαυτό του. Άρα ονομάζεται πρώτος αριθμός. Ας το σκεφτούμε. Πρέπει να είναι, είπαμε, παραπάνω από το 1 και μεγάλος, από το 1 και να διαιρείται μόνο με τον εαυτό του και το 1. Άρα έχει μόνο δύο διαιρέτες. Οπότε τα άλλα, τα κριτήρια που μιλήσαμε ως τώρα, δεν ισχύουν για αυτούς τους αριθμούς. Το λοιπόν, ας τα πάρουμε έναν-ένα. Ανοίγω εδώ και ας σκεφτούμε κάποιους αριθμούς να τους γράψουμε με σειρά. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ας αρχίσουμε με αυτούς τους αριθμούς. Το 1 είναι πρώτος. Όχι, διότι πρέπει να, το πρώτο μας κριτήριο είναι πρέπει να είναι μεγαλύτερος από το 1. Άρα αυτός δεν είναι πρώτος. Το 2 είναι πρώτος, είναι πιο μεγάλος από το 1 και διαιρείται με ποιους αριθμούς. Με το 2, με τον εαυτόν δηλαδή, και το 1. Σε κάποιον άλλο αριθμό που μπορεί να διαιρέσει το 2. Όχι, άρα είναι πρώτος. Το 3 διαιρείται με το 1. Όλοι οι αριθμοί διαιρούνται με το 1. Και διαιρείται με τον εαυτόν του το 3. Δηλαδή 3 δια 3 κάνει 1. Μπορεί να διαιρεθεί με άλλον αριθμό ακριβώς. Όχι. Άρα είναι πρώτος. Αμ, το 4. Το 4 διαιρείται με το 1. Διαιρείται και με το 2. Διαιρείται και με το 4 τον εαυτόν του. Άρα εκτός που το 1 και τον εαυτόν του διαιρείται και με το 2. Άρα δεν είναι πρώτος αριθμός. Το 5 διαιρείται με το 1. Με το 5, δηλαδή τον εαυτόν του, δεν διαιρείται με κανέναν άλλον αριθμό. Οπότε είναι πρώτος. Το 6 διαιρείται με το 1, διαιρείται με το 2, με το 3 και με το 6. Άρα, εκτός από τον εαυτόν του και το 1, διαιρείται και με άλλους αριθμούς. Άρα δεν είναι πρώτος. 7 διαιρείται με το 1 και με το 7, με κανέναν άλλο αριθμό. Άρα, αφού διαιρείται μόνο με το 1 και με τον εαυτόν του, είναι πρώτος. 8 είναι πρώτος. Διαιρείται με το 1, με το 2, το 4 και με το 8 τον εαυτόν του. Άρα, εκτός από τον εαυτόν του και το 1, διαιρείται και με άλλους αριθμούς. Άρα, δεν είναι πρώτος. 9. Σκεφτείτε το εσείς. Είναι πρώτος αριθμός. Διαιρείται με το 1, με το 3 και με το 9. Και, δηλαδή με τον εαυτόν του. Άρα, εκτός από τον εαυτόν του και το 1, διαιρείται και με το 3. Άρα δεν είναι πρώτος. Το 10 διαιρείται με το 1, με το 2, με το 5 και με τον εαυτόν του 10. Άρα δεν είναι πρώτος. Το 11 διαιρείται μόνο με τον αριθμό 1 και τον εαυτόν του. Άρα είναι πρώτος. Το 12 διαιρείται με το 1 και με το εαυτόν του, αλλά και με το
2, 3 και 4, άρα δεν είναι πρώτος. Το 13 διαιρείται α, με το έναν και με τον εαυτόν του μόνον, άρα είναι πρώτος. Τώρα, μπορεί κάποιος να πει, να διαρωτηθεί, μήπως είναι όλοι α, οι μονοί, οι περιττοί αριθμοί, α, πρώτοι αριθμοί. Όχι, διότι το 2 είναι ζύγος αριθμός, είναι αστείος αριθμός, α, αλλά ταυτόχρονα είναι πρώτος, διότι το κριτήριο είναι να διαιρείται μόνο με το 2 και με τον αυτόν του. Αλλά ας σας πω το 45 για παράδειγμα, που είναι μονός αριθμός, το 45 διαιρείται εκτός που με το 45 και με το 1, διαιρείται και με το 3 και με το 5 και με το 15. Άρα δεν είναι πρώτος. Εντάξει. Οπότε έτσι αναγνωρίσουμε τους πρώτους αριθμούς. Οι υπόλοιποι αριθμοί ονομάζονται σύνθετοι. Ας δούμε το βιβλίο μας. Είμαστε πίσω στην 131. Οπα. Ο σύνθετος αριθμός είναι κάθε αριθμός μεγαλύτερος από το 1 που έχει περισσότερους από 2 διαιρέτες. Για παράδειγμα, το 35 εκτός από τον εαυτόν του και το 1 διαιρείται με το 5 και με το 7. Άρα αυτός ο αριθμός είναι σύνθετος. Εντάξει. Άρα, στη δική μας περίπτωση, οι αριθμοί που πάνω έβαλαμε χ είναι σύνθετοι. Εντάξει. Ας θέλετε να δείτε, να δούμε τους πρώτους σύνθετους αριθμούς, τους πρώτους αριθμούς μέχρι το 100. First prime numbers. Οπότε, οι πρώτοι αριθμοί, από το 1 μέχρι το 100, είναι αυτοί εδώ. Εντάξει, οπότε μπορείτε να το γράψετε στο τετράδιο σας, τους αριθμούς. Βλέπετε εδώ με μπλε. Είναι οι πρώτοι μας αριθμοί από το 1 μέχρι το 100. Είναι καλά να τους ξέρετε. Οκ. Ας προχωρήσουμε. Αφού έχουμε μάθει τις πρώτες μας έννοιες, θα μας πάρω εδώ. Οπότε, πάμε. Ποιος από τους αριθμούς εδώ είναι, νομίζω... Νομίζω ότι το ένα μου κουρελάκι είναι τριχή μου πίσω το άλλο. Λοιπόν, ποιος από τους δύο αριθμούς είναι πρώτος, το 13 ή το 25. Το 25 ξέρουμε ότι εκτός από τον εαυτόν του διαιρείται και με το 5. Ε? Οπότε διαιρείται με το 1, με το 25 και με το 5. Άρα δεν είναι πρώτος. Το 13 είναι πρώτος μόνο με τον εαυτόν του και με το 1, άρα είναι ο πρώτος μας αριθμός. Ποιος είναι ο πρώτος μας αριθμός μετά από το 5. Εντάξει, το 7 και το 11. Είναι ο πρώτος αριθμός μετά το 5. Και το 7 και το 11 είναι πρώτοι αριθμοί, αλλά ο πρώτος αριθμός μετά από το 5 είναι το 7. Ποιος είναι ο πρώτος αριθμός μετά το 7? Εντάξει, το 11 και το 9, και το 9 δεν είναι πρώτος αριθμός, διότι αυτός από τον εαυτόν του και το 1 διαιρείται και με το 3. Το 11 όμως είναι πρώτος αριθμός. Είναι. Οπότε προχωρούμε. Ποιος είναι ο πρώτος αριθμός μετά από το 11? Το 12 μπορεί να είναι αμέσως μετά από το 11, αλλά δεν είναι πρώτος αριθμός, διότι διαιρείται εκτός από τον εαυτόν του και το 1, διαιρείται και με το 2, και με το 3 και με το 4. Το 13 από την άλλη διαιρείται μόνο με το 1 και τον εαυτόν του. Άρα είναι πρώτος αριθμός μετά από το 11. Συνεχίζουμε. Ο πρώτος αριθμός μετά από το 13. Το 14 ναι μεν είναι αμέσως με το 13, αλλά δεν είναι πρώτος, διότι αυτός που ήταν αυτόν του
Και το ένα διαιρείται και με το 2 και με το 7. Οπότε το 17 στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ο αμέσως επόμενος. Και ολοκληρώθηκε λοιπόν η εικόνα μας με το σκυλάκι. Οκ. Να δούμε κάποια πράγματα. Κάνουμε ένα μικρό escape room. Εμείς θέλουμε να καταφέρουμε να φύγουμε από την έρημο, αλλά για να καταφέρουμε να το κάνουμε τούτο, πρέπει να μαζέψουμε κάποια πράγματα που να μας βοηθήσουν, κάποια υλικά που μας βοηθήσουν να φύγουμε από αυτόν το νησί που είναι ερημωμένο. Για να καταφέρουμε να φύγουμε πρέπει να αρχίσουμε από το κάθε mission που έχουμε, την κάθε, πώς τη λέμε, mission, αποστολή, που είναι κάθε αποστολή που έχουμε. Okay. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Πιο απλά. Ποιος από αυτούς τους αριθμούς δεν είναι πρώτος αριθμός? Δεν είναι πρώτος. Το 2 είναι πρώτος. Το 3 είναι πρώτος. Είναι πρώτος. Αν δεν τα θυμάστε, ανοίξετε τα βιβλία σας να τα δείτε, να τα έχετε εκεί. Δεν είναι ανάγκη σε αυτή τη φάση να τα ξέρετε πόξω. Σε κάποια φάση μετά από εξάσκηση θα σας έρθουν έτσι πιο εύκολα και θα τα ξέρετε πλέον πόξω. Okay. Το 5 είναι πρώτος. Το 4 από την άλλη, διότι διαιρείται με το εκτός από την αυτονομία και το να διαιρείται και με το 2, δεν είναι, δεν είναι πρώτος. Λοιπόν, να δούμε τους παράγοντες. Τι είναι ένας παράγοντας? Να σας πάρω πρώτα εδώ. Okay. Όταν μιλάμε για τους παράγοντες ενός αριθμού, ας σκεφτούμε το 15. Okay. Λοιπόν, οι παράγοντες του, ως αρχίσουμε, λέμε 1 επί 15 κάνει μας 15. Ναι, προσπαθούμε να σκεφτούμε τότε προσπαθούμε να σκεφτούμε ποια αριθμοί όταν τους πολλαπλασιάσουμε μεταξύ τους κάνουν μας 15. 1 επί 15 κάνουν μας 15. Άρα το 1 και το 15 είναι παράγοντες. Το 2 1 μας ευκαινεί, με το 3 ευκαινεί μας 3 επί 5 κάνει μας 15. Άρα το 3 και το 5 είναι και αυτοί παράγοντες του 15. Αμέσως μετά θα έλεγα 4, θα έλεγα 5, 5 επί 3, κάνουμε μας 15, αλλά το ίδιο πράγμα, έχουμε ήδη τους παράγοντες, ότι είτε πούμε 3 επί 5 ή 5 επί 3, πάλι 15 μας κάνουν, ήδη γράψαμε τους παράγοντες 3 και 5. Μετά από το 5 και το 3, ποιον πολλαπλασιασμό μπορούμε να σκεφτούμε που να κάνει 15, μπορούμε να σκεφτούμε το 15 επί 1, μας κάνει 15, αλλά ξανά τούτον και τούτον είναι τα ίδια. Ήδη γράψαμε τους πρώτους παράγοντες. Οπότε αν τα γράψουμε με σειρά, 1, 3, 5, 15, αυτοί οι αριθμοί είναι οι παράγοντες του 15. Είναι αυτοί οι αριθμοί που όταν τους πολλαπλασιάζουμε με έναν άλλο, έτσι το σκεφτόμαστε τουλάχιστον για να το κάνω πιο εύκολα. Είναι τούτη ακριβώς η ορολογία ή η ετυμολογία τέλο πάντων της λέξης παραγόντες, αλλά ένας εύκολος τρόπος να μπορούμε να βρούμε τους παραγόντες. Το λοιπόν, θέλω να αντιγράψετε, κάνετε ένα pause, αντιγράφετε το τούτο, okay. Μιλάμε για τους παράγοντες, οπότε θέλω να βάλετε αντίτλων παράγοντες. Πώς αρχίστε πίσω, διότι εγώ να κάνω delete. Ας σκεφτούμε τον αριθμό 12. Ποιοι είναι οι παράγοντες του 12? Οκ. Ποια αριθμοί όταν τους πολλαπλασιάσουμε κάνουν μας 12? 1 επί 12 κάνει μας 12. Άρα το 1 και το 12. 2 επί 6 κάνει μας 12. Άρα το 2 και το 6 είναι παράγοντες. 3 επί 4 ίσο 12. Άρα το 3 και το 4. 4 επί 3 κάνει μας 12, αλλά ήδη έγραψα 3 και το 4, άρα δεν υπάρχει λόγος να σας γράψω. 6
επί 2 κάνει μας 12, ξανά έγραψα το 2 και το 6, άρα δεν υπάρχει λόγος να τα ξαναγράψω. Εμ, και μετά ο επόμενος πολλαπλασιασμός που μπορώ να κάνω είναι το 12 επί 1, που ήδη έγραψα το 12 και το 1, άρα δεν είναι ανάγκη να το γράψω. Έτσι λοιπόν, το 1, 2, 3, 4, 6 και 12 είναι οι παράγοντες του 12. Οκ. Το αντιγράφουμε και αυτόν, οπότε οι παράγοντες του 12 είναι αυτοί. Εδώ, πώς αντιγραφή, πάλι μιλάμε για τους παράγοντες του 12 ή κάποιο αριθμό και please αντιγράψετε και ελάτε πίσω. Με το ίδιο σκεπτικό λοιπόν, λέει εδώ η ερώτηση, θέλω να βρεις τους παράγοντες του 6. Οκ, έχει κάποιες επιλογές εδώ, αλλά εμείς θα το δούμε έτσι πιο προσεκτικά εδώ. Οι παράγοντες του 6. Λοιπόν, 1 επί 6 κάνει μας 6, άρα το 1 και το 6. 2 επί 3 κάνει μας 6, άρα το 2 και το 3 επίσης είναι παράγοντες. 3 επί 2 κάνει μας 6, ήδη γράψαμε το 3 και το 2, άρα δεν το ξαναγράφω. Και το 6 επί 1 κάνει μας 6, ήδη γράψαμε το 6 και το 1, άρα δεν το ξαναγράφω. Και με σειρά οι παράγοντες του 6 είναι το 1, 2, 3 και 6. Οπότε πάμε πίσω την ερώτηση και από αυτά η σωστή επιλογή είναι αυτή εδώ. Οπότε τώρα επειδή πιάμε τα καλά, στο λετσάκι μας λέει καταφέραμε να βάλουμε φαγητό και πώς τα λέμε τώρα, διάφορα πράγματα της κουζίνας που μας βοηθούν να μαγειρέψουμε. Δεν ξέρω γιατί μου διαφεύγει, πολύ πιθανό να είναι επειδή είναι μεσάνυχτα. Εντάξει. Προφανώς είναι σημαντικό να έχουμε αυτά τα πράγματα στη βαλίτσα μας για να μας βοηθήσουν να κάνουμε φαγητό, να καταφέρουμε να ζήσουμε μέσα, μέσα από την κατάσταση που υπάρχει στο ερημωμένο μας νησί. Λοιπόν, στο ερημωμένο μας νησί θα κάνουμε κάτι άλλο, θα μιλήσουμε για τις δυνάμεις από ό,τι φαίνεται εδώ. Okay. Θα σας το εξηγήσω εγώ όμως καλύτερα. Λοιπόν, συνόμως μας θυμάστε, δεν ναι. Στην περίπτωση εδώ που βλέπουμε, μπορούμε να γράψουμε ένα αριθμό σαν γινόμενο πρώτων παραγόντων. Πού είναι το επόμενο σημείο που να μιλήσουμε α, τώρα. Να σας πάρω λίγο πιο κάτω. Πάμε στη σελίδα 135. Εντάξει. Τώρα, κάθε σύνθετος αριθμός, δηλαδή οι αριθμοί που διαιρούνται παραπάνω, διαιρούνται με το ένα, με τον εαυτό τους και με άλλους αριθμούς, μπορούν να γραφτούν με έναν μοναδικό τρόπο ως γινόμενο πρώτων παραγόντων. Εντάξει, τι σημαίνει τούτο. Γινόμενο τι είναι, όταν το 30 για παράδειγμα είναι το γενόμενο του 5 επί το 6. 5 επί 6 καμνή μας. 30 το γενόμενο είναι 30. 5 επί 9, πόσα μας κάνει μας 45. Το γενόμενο αυτών των αριθμών είναι 45. Στη δική μας περίπτωση αυτό που θα δουλέψουμε τώρα είναι το γενόμενο πρώτων παραγόντων. Θα δούμε πώς μπορούμε να σπάσουμε ένα αριθμό σε γενόμενο πρώτων παραγόντων. Λοιπόν, εάν δεν κάνω λάθος, υπάρχουν τρεις τρόποι, τουλάχιστον πώς να τα δούμε, μοιάζουν σαν τρεις τρόποι, αλλά είναι δύο τρόποι που μπορούμε να βρούμε, να σπάσουμε ένα αριθμό σε γενόμενο πρώτων παραγόντων. Υπάρχει το δεντροδιάγραμμα, δηλαδή αυτό, που μοιάζει σαν να έχουμε ένα δέντρο το οποίο σπάζουμε εντός σε κλαδιά, που σπάζει σε άλλα κλαδιά κτλ. Μέχρι να μην μπορεί να σπάσει άλλο. Και έχουμε η μέθοδο των διαδοχικών διαιρέσεων που μοιάζει έτσι. Τώρα, μπορεί να ακούγεται κινέζικα, αλλά
Ας τα δούμε. Εγώ, μωρά μου, να σας δείξω το παράδειγμα με των διαδοχικών διαιρέσεων. Εμ, Διότι για μένα είναι ξέρω το πιο εύκολο και είναι το που χρησιμοποιούμε και παραπάνω και στο γυμνάσιο. Οπότε θα σας πάρω εδώ, αλλά ας τα δούμε έτσι αρχικά μαζί από την αρχή. Οκ. Ας πούμε ένα παράδειγμα. Θέλουμε να δούμε το 24 και πώς μπορούμε να αναλύσουμε το 24 σε γινόμενο πρώτων παραγόντων. Το 24 λοιπόν, ας σκεφτούμε έναν πολλαπλασιασμό που να μας κάνει 24. Έχουμε το 2 επί το 12, κάνουμε μας 24. Τώρα μια επιλογή. Μπορούμε να κάνουμε μια άλλη επιλογή που είναι το 4 επί το 6 ή το 3 επί το 8. Οποιοδήποτε από τούτα είναι σωστά. Μπορείς να αρχίσεις όπως θέλεις. Ας αρχίσουμε που δαμε. Λοιπόν, 24 σκεφτόμαστε αμέσως 2 επί 12 κάνουμε μας 24. Κόμπλε, ας μείνουμε εκεί. Άρα κάνουμε τα δοξάκια μας, πάζει στο 2 επί το 12. Το 2 είναι πρώτος αριθμός, άρα χρωματίζουμε το. Αφού φτάσει πρώτον αριθμό, που διαιρείται δηλαδή μόνο με τον αυτόν το και το ένα, σταματούν. Σε εκείνο το κλονί, εκεί, δεν συνεχίζει. Θα σπάσει άλλο, δεν μπορεί. Το 12 από την άλλη είναι σύνθετος αριθμός, άρα μπορεί να σπάσει κι άλλο. 12, πώς μπορούμε να κάνουμε τον αριθμό 12? 2 επί 6 κάνουν μας 12. 2 επί 6. Άρα είδατε τα κλαδιά, σπάσα σε δύο μέρη. 2 επί 6. Το 2 είναι πρώτος, άρα χρωματίσω εδώ. Το 6 που την άλλη δεν είναι πρώτος, άρα συνεχίσω. 6 μπορεί να φτάσουμε εκεί με το να κάνουμε 2 επί 3. Και το 2 και το 3 είναι πρώτη, άρα σταματούμε εκεί. Και τι βλέπουμε, έχουμε το 2 τρεις φορές. Οπότε λέμε ναι, 2 επί 2 επί 2, ούτε μας θυμίζει 2 στην τρίτη δύναμη, επί 3 στην πρώτη δύναμη. Και αν το έκαναμε σωστά, σημαίνει όταν κάνουμε τις πράξεις μας, πρέπει να μας βγάλει πίσω στο 24. Άρα, 2 επί 2 επί 2, 2 επί 2 κάνει 4, 4 επί 2 κάνει 8, 8 επί 3 κάνει μας 24. Άρα ήταν σωστά. Σωστός ο τρόπος που το κάναμε. Θα μπορούσαμε να το σπάζαμε αγιώς. Θα μπορούσαμε ο πρώτος συνδυασμός αριθμών που όταν τους πολλαπλασιάσουμε καμνί μας 24 να ήταν 4 επί 6. Πάλι είναι ok. 4 επί 6 εντάξει. Όμως αυτοί οι αριθμοί σπάζουν κι άλλο. Διότι δεν έφτασαμε ακόμα στους πρώτους για να σταματήσουμε. 4 επί 6 μια χαρά. Το 4 2 επί 2 και οι δύο πρώτοι. Άρα χρωματίσουμε. 6 προσπαθεί με το 2 επί 3. Χρωματίσουμε. Και έτσι λοιπόν βλέπουμε το έχει 3, 2, άρα 2 επί 2 επί 2, άρα 2 στην τρίτη, επί 3. Το ίδιο είναι και με τούτο. Οπότε τα κλαδιά σταματούν. Όταν φτάσουμε σε πρώτον αριθμό, ζωγραφίσουμε τα και μετά πολλαπλασιάζουμε τους πρώτους αριθμούς. Αν δείτε ότι ένας αριθμός εμφανίζεται παραπάνω από μια φορά, σημαίνει αν είναι 2 επί 2 επί 2, 2 στην τρίτη. Μετά 2 επί 2 επί 2 επί 2, έδειξε την τετάρτη. Ε, το λοιπόν. Τώρα, υπάρχει και ο άλλος τρόπος που είναι η μέθοδος διαδοχικών διαιρέσεων, που ουσιαστικά συνεχίζεις να κάνεις διαιρέσεις μέχρι να φτάσεις στο πηλίκο που είναι ίσο με 1. Οκ, δηλαδή, απολογούμε. Οκ, 60, αρχίζεις δηλαδή, πιάνεις τους πρώτους σου. Βάλεις τους με σειρά. Έχεις το 2, 3, 5, 7, 11 και ούτω καθεξής και αρχίζεις από το πιο μικρό, συνήθως θα ήταν καλύτερα, και προχωράς. Ε, Εάν δεν μπορείς να κάνεις διαιρέση με το 2 αυτόματα, εντάξει, μπορείς να κάνεις με άλλο αριθμό και μετά πάλι έτσι αλλιώς θα μας βγει. Ας πάρουμε το 60. 60 δια 2 κάνει μας 30. Θα μπορούσαμε να πούμε επίσης 60 δια 3 και μας ευκαιρνεί 20. Αλλά δεν έχει σημασία, πάμε όπως το θέλουμε. 60 δια 2, 30. Το 30 διαιρείται με το 2, ξανασυνεχίσουμε. Μάλλον, sorry, συνεχίσουμε. 2
sorry, 30 δια 2, 15. Το 15 δεν διαιρείται με το 2, άρα σταματούμε να χρησιμοποιούμε το 2 σε αυτήν τη φάση. 15 δια 3, 5. 5 δια 5, 1. Ή αλλιώς 60 δια 3, 20. 20 δια 2, 10. 10 δια 2, 5. 5 δια 5, 1. Φτάνουμε στο 1. Χρωματίσουμε ή κυκλώνουμε τους πρώτους μας αριθμούς και το αποτέλεσμα θα είναι 60 ίσον 2 επί 2 επί 3 επί 5, που αλλιώς είναι 6, sorry, 60 ίσον 2 στη Δευτέρα επί 3 επί 5. Και έτσι βλέπετε γίνεται γινόμενο πρώτων παράγοντων. Τώρα, ας το δούμε έτσι λίγο πιο αναλυτικά, να το δούμε λίγο μαζί, για να το κάνουμε πιο εύκολο. Σε ένα διαγωνίσμα μπορεί ο δάσκαλος σας να σας ζητήσει να το κάνετε είτε με έναν από τους δύο τρόπους όποιον προτιμάτε ή να σας πει να δείξετε και τις δύο μεθόδους. Οπότε είναι καλά να τους ξέρετε. Ας αρχίσουμε με το 45 και πρέπει να το βγάλουμε σαν αποτέλεσμα πρώτων παραγόντων. Λοιπόν, πρώτοι μας αριθμοί είναι το 2, το 3, 5, 7, 11, 13 και συνεχίσει. Αλλά εμείς θα αρχίσουμε από εκεί. Εγώ αυτή τη στιγμή θα σας κάνω τη δεύτερη μέθοδο. Για να κάναμε για τη διαίρεση πριν. Λοιπόν, 45 δια 2 δεν γίνεται. Αμέσως μετά που μπορώ να σκεφτώ είναι το 3. 45 δια 3 κάνει μας 15 ακριβώς και είναι υπόλοιπο. Το 15 και αυτό διαιρείται με το 3. 3, sorry, 15 δια 3 κάνει μας 5. Το 5 δεν διαιρείται με το 3. Άρα να πάω στον επόμενο πρώτον αριθμό. 5 δια 5 κάνει μου 1. Αφού φτάσω στο 1 σημαίνει τέλειωσα. Οπότε κυκλώνω τους πρώτους μου αριθμούς και το 45 είναι 3 επί 3 επί 5 ή αλλιώς 3 στη δεύτερη δύναμη, αφού είναι 3 επί 3 είναι. Το 3 διπλασιάζεται με αυτόν του δύο φορές. Άρα 3 επί 3 επί 5. Το γινόμενο πρώτον παράγοντο, αν το αναλύσουμε το 45, είναι 3 στη δεύτερα επί 5. Αν θέλουμε να ελέγξουμε την απάντησή μας, πρέπει να κάνουμε την πράξη εδώ στο πλάι. Άρα, 3 στη Δευτέρα, που είναι 3 επί 3, κάνει μας 9. 9 επί 5, κάνει μας 45. Άρα, σωστό ο αριθμός. Τώρα, να δούμε κάποιους άλλους αριθμούς στο βιβλίο, για να μην διαλέξω εγώ τις άσχετους που δεν θα μας βοηθήσουν. Βλέπετε εδώ άλλα παραδείγματα στο βιβλίο 136 που σπάζει το 48. Αυτό το παράδειγμα φυσικά χρησιμοποιεί το δέντροδιάγραμμα 48. Ας το σκεφτούμε σαν αποτέλεσμα α, α, δύο άλλων αριθμών. 2 επί 24 κάνει μας 48. Το 2 είναι πρώτος αριθμός, κυκλώνω τον ή χρωματίζω τον. Δεν μπορεί να σπάσει σε άλλα κλαδιά. Το 24 δεν είναι πρώτος αριθμός, άρα μπορεί να σπάσει κι άλλο. 24, οκ. 2 επί 12 κάνουμε μας 24. Το 2 ζωγραφίζουμε το 12 σπάζουμε το κι άλλο. 2 επί 6 κάνουμε μας 12. Χρωματίζουμε το 2. Το 6 να το σπάσουμε κι άλλο. Το 6 είναι 2 επί 3. Χρωματίζουμε και το 2 και το 3, διότι είναι και οι δύο πρώτοι αριθμοί. Άρα έχουμε 2 επί 2 επί 2 επί 2 επί 3. Το 2 επί 2 επί 2 επί 2, επειδή είναι το 2 πολλαπλασιάζεται με τον αυτόν του 4 φορές, σημαίνει 2 στην τετάρτη δύναμη επί 3. Θα μπορούσες να το κάνεις με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Έχουμε αυτά τα αποτελέσματα εδώ. Στο τέλος, πάντα όμως να σου βγει η ίδια απάντηση, αν το κάνεις σωστά. Ε, λοιπόν, και μετά έχουμε το 56 που μας λέει ας το λύσουμε χρησιμοποιώντας τη μέθοδο διαδοχικών διαιρέσεων. Οκ, ας το δούμε μαζί. Λοιπόν, 56. Οι πρώτοι μας αριθμοί είναι 2, 3, 5, 7, 11, 13 και προχωρά. Λοιπόν, εγώ θα αρχίσω με το 2, γιατί με το 2, γιατί ξέρω ότι είναι ζυγός, άρα σίγουρα διαιρείται με το 2.
αλλά δεν ξέρω αμέσως την απάντηση, δεν ξέρω πόσο. Οπότε μπορώ να κάνω τη διαίρεση μου, όπως την κάνω κανονικά. Το 2 στο 5 πάει 2 φορές, ναι. Αμ, πλην 4 υπολείπων 1, κατεβάζω το 6. Το 2 στο 16 πάει 8 φορές, 8 επί 2 κάνει μαζί 16, επί 16 0. Μια χαρά. Μετά, μπορεί να διαιρεθεί ο αριθμός με το 2. Μπορεί, διότι είναι ζυγός, το 2 στο 28 πάει 14 φορές. Ξανά μπορούμε να διαιρέσουμε το 14 με το 2. Είναι 7. Το 7 όμως δεν μπορούμε να το διαιρέσουμε με 2, αλλά ούτε με 3, ούτε με 5, αλλά μπορούμε με το 7, Είναι αυτό το οποίο είναι πρώτος. 7 δια 7, 1. Φτάνουμε στο τέλος. Οπότε είμαστε μια χαρά. Το 56 λοιπόν είναι 2 επί 2 επί 2. Να τα δω. Κάτσε να αλλάξουμε χρόνο για να το δείτε καλύτερα. Πάμε κυκλώνουμε τους πρώτους μας αριθμούς από πάνω όταν είναι διαιρέτες. Α, επί 7. Ούψ, αλλάξα χρόνο κατά λάθος, απολογούμε. 2 επί 2 επί 2. 2 επί τον αυτόν 3 φορές. 2 στην τρίτη δύναμη επί 7. Και έτσι λοιπόν το 56 το βλέπουμε σαν από το στρωμένο αποτέλεσμα πρώτων παραγόντων. Λοιπόν, στις δραστηριότητες λέει να αναλύσετε το αριθμό 36 σε γενόμενο πρώτων παραγόντων χρησιμοποιώντας δεντροδιάγραμμα και ξεκινώντας από διαφορετικούς παράγοντες κάθε φορά. Ας δούμε το 36 μας. Με το δεντροδιάγραμμα. Ας δούμε, νομίζω δεν είναι καλό χρώμα τούτο. Οκ, 36. Μμ, λοιπόν. Οι πρώτοι αριθμοί που μπορώ να σκεφτώ ότι κάνουν 36 είναι το 2 και το 12. Ούψ, το 3 και το 12 θέλω να πω. Απολογούμε. Ε. Εμ, το 3 είναι πρώτος, οπότε το χρωματίζω. Δεν μπορεί να σπάσει σε άλλα κλαδιά. Το 12 από την άλλη μπορεί. 12 το που σκέφτομαι είναι το 2 και το 6. 2 επί 6 κάνουν μας 12. Το 2 είναι πρώτος αριθμός, άρα τον κυκλώνω, που την άλλη το 6 δεν είναι πρώτος αριθμός. Άρα σκέφτομαι το 2 επί 3 και αυτή και οι δύο είναι πρώτη, άρα σταματώ. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Άρα το 36 είναι 2 επί 2 επί 3 επί 3, άρα 2 στη Δευτέρα επί 3 στη Δευτέρα, αφού το καθένα πόλο πληθάζεται με τον εαυτόν του 2 φορές. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι να το κάνετε, μπορείτε να συνεχίσετε κι εσείς με έναν άλλον τρόπο. Και σας ζητά μετά στο τετράδιο να χρησιμοποιήσετε δέντρο-διάγραμμα για να αναλύσετε αυτούς τους αριθμούς σε γινόμενο πρώτο παραγόντο. Αυτό εδώ σας ζητά να το κάνετε με τη μέθοδο των διαδοχικών διαιρέσεων, αυτό που δείξαμε πριν, που κάναμε μηχανική διαίρεση, είχαμε το διαιρετή από πάνω, κατεβαίναμε σιγά σιγά και ό,τι γραμμή, ό,τι προτιμάτε. Okay. Οπότε εγώ θα συνεχίσω με την ιστοριούλα μας που είχαμε πριν και για την ώρα νομίζω θα σταματήσουμε, γιατί είδαμε αρκετές πληροφορίες. Λοιπόν, και λέει να διαλέξεις τη σωστή ανάλυση του αριθμού όταν κάνουμε παραγοντοποίηση. Και ονομάζεται και παραγοντοποίηση, η διαδικασία που κάνουμε ως τώρα, το να αναλύουμε τον αριθμό σε γινόμενο πρώτων παραγόντων, είναι και η παραγοντοποίηση. Και από τις δύο επιλογές είναι σωστή. Έχουμε την αυτή. Είπαμε πάντα, δεν απαντούμε έτσι αυθαίρετα, κάνουμε το τετραδιάκι μας ή το πινακάκι μας και κάνουμε τις πράξεις. Οπότε ας δούμε το 45 μαζί. 45. Μμ. Οι πρώτοι μας αριθμοί, ας γράψουμε εδώ στο πλάι. 2, 3,
α, 5, 7, 11 και ούτω καθεξής. 45 δια 2 δεν πάει, δια 3 πάει. 3 στο 45 πάει 15 φορές. Μπορώ να ξαναδιαιρέσω με το 3. 3 στο 15 πάει 5 φορές. Μπορώ να διαιρέσω το 5 με το 3, άρα πάω στον επόμενο πρώτο αριθμό. 5 δια 5 κάνει 1. Αφού έφτασα στο 1, σταματώ. Κυκλώνω τους πρώτους μου αριθμούς, οι οποίοι ήταν διαιρέτες. Άρα το 45 θα γίνω πρώτων παραγόντων είναι 3 επί 3 επί 5, δηλαδή 3 στη Δευτέρα επί 5. Για να δούμε. Άρα, και όλο να διαλέξω αυτό. Okay. Ας δούμε το 141 σαν γινόμενο πρώτο παραγόντο. Ας το κάνουμε που είμαστε. Delete. Ήταν ο αριθμός, ξέχασα ήδη. 441. 441 είναι ένας λίγο δύσκολο αριθμός. 2, 3, 5, μπορεί να φαίνεται τουλάχιστον, αλλά να το δούμε. 7, 11, 13 είναι η πρώτη αριθμή. Εγώ θα συνεχίσω με τη δεύτερη μέθοδο. Τώρα, σίγουρα με το 2 δεν μπορεί να διαρρευθεί, αλλά έχουμε μάθει ήδη τα κριτήρια διαιρετότητας. Οπότε, ας το δοκιμάσουμε αυτό το 2, ξέρουμε ότι δεν πληρεί τα κριτήρια. Πάμε στο 3. 4 συν 4 κάνουμε 8. 8 συν 1 κάνουμε 9. Το 9 διαιρείται με το 3, άρα μπορώ να τα διαρρέσω με το 3. 3 λοιπόν. Το 3 στο 4 πάει μια φορά. 1 επί 3 κάνουμε 3. Πλην 3, 1. Κατεβάζουμε το 4. Το 2 στο 14 πάει 4 φορές. 4 επί 3 κάνει μας 12. Πλην 12. Έχουμε υπόλοιπο 2. Κατεβάζουμε και το 1. Το 3 πάει στο 21 7 φορές. Άρα σταματούμε εκεί. Οκ. Λοιπόν, πρώτος μας, πώς το λένε, πρώτος αριθμός είναι το 3. Ας προχωρήσουμε όμως, γιατί φτάσαμε στο 1. Λοιπόν, μπορούμε να διαρρέσουμε τον αριθμό το ξανά με το 3 για να δούμε. 1 συν 4 κάνουμε μας 5. 5 συν 7 κάνουμε μας 12. Το 12 διαιρείται με το 3, άρα μπορούμε να συνεχίσουμε. 3 στο 14 πάει 4 φορές. 3 επί 4 κάνει 12, άρα πλην 12, 2. Κατεβάζουμε και το 7. Λοιπόν, 3 στο 27 πάει 9 φορές. 9 επί 3, 27, 27, 0, μια χαρά. Εγώ κυκλώνω τον πρώτο μου αριθμό και συνεχίζω. 49 δια 3 γίνεται. 4 συν 9 κάνει μας 13. Το 13 δεν διαιρείται με το 9. Sorry, με το 3. Άρα προχωρούμε. Με το 5 δεν διαιρείται, διότι το 9... Sorry, για να διαιρείται ένας αριθμός με το 5 πρέπει να τελειώνει σε 0 ή 5. Άρα επόμενος είναι το 7. Με το 7 διαιρείται. 49 δια 7. 7. 7 δια 7. 1 και φτάνουμε στο τέλος. Οπότε το ταδαμένα θα κυκλώσουμε. Άρα το 441 είναι 3 επί 3 επί 7 επί 7, που είναι 3 στη Δευτέρα επί 7 στη Δευτέρα. Πάμε να δούμε. Άρα είναι η απάντηση αυτή. Σωστά. Έχουμε προσθέσει ένα σχοινί στο σακίδιο μας για να μας βοηθήσει να φύγουμε από το νησί. Μπράβο μας. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Okay. Τι λέει εδώ. Το 2 επί 3 στην τρίτη δηλαδή. Είναι η ανάλυση πρώτων παραγόντων ποιου από αυτούς τους αριθμούς. Εάν μας ρωτά κάτι έτσι, τι σημαίνει, κάνουμε απλά την πράξη μας. 2 επί 3 στην τρίτη. 2 επί 3 στην τρίτη. Ας το δούμε εδώ.
2 επί 3 στην τρίτη, που τι σημαίνει 2 επί 3 επί 3 επί 3, αφού το 3 στην τρίτη σημαίνει 3 επί τον εαυτό μου 3 φορές. Άρα 2 επί 3 κάνει μας 6. 6 επί 3 κάνει μας, κάποιος με στείλει μήνυμα, 6 επί 3 κάνει μας 18, και 18 επί 3, 3 επί 4, sorry, έσβησα, 2 και 5. Ας το δούμε τώρα αν αυτή είναι μια επιλογή και διαλέγουμε το 54. Okay. Και λέει, η ερωτήση μας εδώ. Λέει, είμαστε σχεδόν εκεί. Λέει, ποια είναι η παραγοντοποίηση του 150, ποια είναι η ανάλυση του 150 σε γινόμενο πρώτο παραγόντων που να έχει μέσα δυνάμεις. Προφανώς η απάντησή μας είναι αυτή, διότι βλέπουμε 2 επί 3 επί 5 επί 5, το 5 επί 5 προγραφτεί και 5 στη Δευτέρα. Οπότε είναι αυτή η σωστή και τελική μορφή της παραγοντοποίησης. Και επειδή τα έχουμε καταφέρει, μας δίνει ένα τσεκούρι που σίγουρα θα είναι βοηθητικό. Πάνω στο επόμενο κομμάτι. Και λέει, εάν αναπτύξουμε, αν το γράψουμε έτσι πιο αναλυτικά, το 5 στην τρίτη δύναμη, πώς είναι αλλιώς, αφού είπαμε το 2 στην πέμπτη, σημαίνει το 2 επί τον εαυτό του 5 φορές. 2 επί 2 επί 2 επί 2 επί 2. Το 5 στην τρίτη τι θα είναι? 5 επί 5 επί 5. Ναι. Οπότε διαλέγουμε το τούτο. Μπράβο μας. Η ερώτηση επόμενη λέει, ποιος από αυτούς τους αριθμούς είναι ο πιο μεγάλος, και έχουμε αυτές τις επιλογές. Έχουμε 2 στην εβδομή, 7 στη Δευτέρα, και λέει κανένας παντοσιό, και οι δύο αριθμοί, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Ας το δούμε. Και έχουμε 2 στην εβδομή και έχουμε 7 στη Δευτέρα. Το πιο εύκολο μας είναι το 7 στη Δευτέρα, που είναι 7 επί 7, που μας κάνει 49. Και από την άλλη έχουμε το 2 στην εβδόμη. Που τι είναι? Είναι 2 επί 2 επί 2 επί 2 επί 2 επί 2 επί 2. Ένα λεπτάκι. Δεν το κάνω λάθος. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Λοιπόν, 2 επί 2, 4 επί 2, 8, 8 επί 2. Ενίσταξα, και να τα κάνω λάθος. 8 επί 2, 16, που έφτασαμε. Μας είχε στείλει εδώ. Ενίσταξα, και ξανά. 2 επί 2, 4 επί 2, 8 επί 2, 16. 16 επί 2, 32. Κάποιος μου στέλνει μηνύματα και αποσπάμε την προσοχή. Επί 2, ξανά 64. Και νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, ήταν επί 2, 4. Λεπτό, αγαπητοί, ότι τώρα πενύχτα να μέσα σας κάνω λάθη. Okay. Συνεχίζει το τελικό αποτέλεσμα, όταν θα κάνουμε ένα πολλαπλασιασμό, μας βγάζει 128. Οπότε ήταν μια καλή ευκαιρία να δούμε ότι και οι δασκάλοι μας πολλές φορές είναι εν τέλει, δεν τα ξέρουν λάμποξε, ειδικά όταν είναι κουρασμένοι και όταν κάποιος προσπαθεί να αποσπαθεί την προσοχή. Άρα, εάν έχουμε να συγκρίνουμε, φτάσει η Δευτέρα να κάνει 49 και το 2 στην 7η κάνει 128, προφανώς το 2 στην 7η είναι το ίδιο. Φυσικά, το έχουμε μιλήσει στην τάξη, έχουμε μπει. Ας μην το πω τώρα, αλλά πρέπει έξω τα πράγματα. Το πούμε άλλη φορά. Αυτό είναι το πιο μεγάλο. Λοιπόν, λέει το 7 επί 7 επί 7 επί 7 επί 7 επί 7, δηλαδή 7
πολλαπλασιάζει με αυτόν του πόσες φορές? Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι. 6 φορές με αυτόν του. Με ποιον αναλογεί? Αφού η βάση είναι το 7, άρα είναι 7 στην έκτη δύναμη. Και τα έχουμε πάει περίφημα, μας έχουν δώσει και ένα φακό ή αλλιώς ένα φανάρι. Μπράβο μας. Και λέει, ας δούμε τι έχουμε στη τσάντα μας που θα μας βοηθήσει να φύγουμε από το νησί και θα προχωρήσει τέλος πάντων, αλλά εμείς θα σταματήσουμε εδώ. Ε. Αν, δεν, αν κάποια θέματα ήταν λίγο έτσι πιο δύσκολα, πάτε πίσω, βλέπετε το βίντεο όσες φορές χρειάζεστε και τα υπόλοιπα θα τα δούμε και μετά. Εντάξει, νομίζω είναι και εμένα ώρα μου να πέσω. Καλή νύχτα.